Καλησπέρα σας φίλοι YouTubers και όλοι σας. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Minecraft, ένα ωραίο παιχνίδι που είναι παρόμοιο με το Roblox, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Και είστε τι είναι αυτή η κόσμη. Είπα να παίζω μόνος μου, θα πάω διακοπές και φτιάχνω διάφορα. Οκ, ας φτιάξουμε ένα καινούριο κόσμο και θα σας δείξω τι μπορώ να κάνω μόνος μου, χωρίς να βάλω δημιουργικό. Και να έχουμε ένα σεντούκι, γιατί χωρίς σεντούκι τι να γίνει, και όχι κωδικούς, γιατί υπάρχουν πολλοί κωδικοί, μου ξέρω. Φόρτωση κόσμου, σχηματισμός του εδάφους. Περιμένω εδώ και πολύ λίγες ώρες. Come on! Βλέπω ότι άρχισα. Έχω καρδούλες και πεινάω. Λολολολολολολ. Χάλια κόσμος. Πλάκες κάνω, είναι με πάρα πολλά λουλούδια. Να ο χαρακτήρα. Λουλουδάκια. Πολλά λουλούδια έχει όμως. Το αγαπημένο μου. Αυτό είναι το αγαπημένο μου λουλούδι. Θα σκοτώσω κάτι με αυτό το λουλούδι. Nope. Τέλος πάντων. Μια σπηλιά. Τι μπορεί να πάει στραβά όταν δεν έχεις όπλα και είναι μια... λάβα. Chase. Λάβα. Nope. Και μπάνιο. Δηλαδή πρώτα έπεσα πάνω στη λάβα για μπάνιο. Nope. Fail. Πάλι βρήκα ένα. Κάνω. Υπάρχουν πολλά λουλουδάκια τέτοια εδώ. Ευτυχώς ήρθα εδώ. Ορίστε. Έχει πολλά τέτοια. Πολλά λουλούδια. Δηλαδή, αν είναι ένας κόσμος λουλουδιών μάλλον, για αυτό το λόγο. Nope. Δεν είχα ένα λουλούδι που δεν μου αρέσει. Γιατί είπα, γιατί να σκοτώσω κάτι για να φάω. Θα βρω όμως κάτι για να φάω. I haven't got the food. Τι θα φάω τώρα. Και έχω τόσα πολλά λουλούδια. Και δεν θέλω. Why με καταστρέφει η ζωή μου. Why. Φαγητό, μιάμι. Θα σε πετάξω από το μέρο. Για να πεθάνεις. Πέσε. Έπεσες λίγο. Θα σε σκοτώσω. Πέθανε το ένα. Ας πάω λίγο κρέας. Κι άλλο.
Get out, Piggy. Come on, here, Piggy. Piggy. Nope, nope. We will kill you with my flowers. La la la. Oh my god. Θα ζύψω πολλά λουλούδια. Ταραρα. Λοιπόν, σε λίγο σταματάμε γιατί έχουμε και εμείς δουλειές. Thank you. No. Σπάσω όλα τα λουλούδια. Σπάσω όλα τα λουλούδια και τα μαζεύω. Σκάου, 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 σκάου. Wow. Σκάου, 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 σκάου. Doggy, Doggy, ever thinking about this time? Doggy, this story was. Here that the doggy is killing me. Can you kill the pigs with the flowers? The flowers are amazing. Kill the pigs now with the... Αναρωτιέστε τι είναι αυτή η φωνή μου. Αυτή η φωνή. Ο αδερφός μου. Nope. Δώσ' μου κρέας. Δώσ' μου κρέας, δώσ' μου κρέας, δώσ' μου κρέας. Σε παρακαλώ, δώσ' μου κρέας. Nope, nope, nope. Ευχαριστώ για το κρέας σου. Θέλω να σε σκοτώσω. Συγγνώμη, γουρούνι. Τώρα το τελικό χτύπημα με λουλούδια. Δεν ξέρω αν θα ήταν τελικό χτύπημα. Ας πάρουμε όλο αυτό το ξύλο για να φτιάξουμε σπίτι καταφύγιο. Oh, yay! I won this! No, lo, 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 πήγε χώμα. Πρέπει να έχει και χώρο για να φτιάξω το σπίτι. Δηλαδή πρέπει να έχει και χώρο. Πού να βρω χώρο? Εδώ που έχει και πολλά λουλούδια. Επίσης έχει χώρο. Και πολλά ξύλα. Break it. No. Αυτό το σπίτι δεν είναι και πολύ όμορφο. Πίκα καπί. Οκ, λοιπόν. Θα φτιάξουμε το σπίτι. Δηλαδή, πώς μου τέλειωσαν τόσο γρήγορα τα ξύλα μου? Λοιπόν, δεν είμαι pro gamer, γι' αυτό θα φτιάχνω από χώμα τα υπόλοιπα. Άμα δεν έχουνε, το κάνουμε. Εγώ δεν έχω κάνει θέμα. Δεν είμαι pro στην επιβίωση. Θα πάμε σε από κανονικό ξύλο. Fail. Σπίτι. Αν και πάλι πρέπει να το φτιάξω χάλια, αφού δεν μπορώ να... Βαριέμαι να μαζεύω ξύλα. Θα βάλω
και αυτό και θα βάλω εδώ, όχι εδώ, θα πεθάνω. Θα βάλω εδώ μηνύδια για να ξέρουν ότι πέθανα. White word. Ελπίζω να είναι και ωραία στον ουρανό. Επίλεξα την γνώμη μου, αφού δεν πεθαίνω πρέπει να πληγώ. Hey, σκυλάκι, θέλεις κράτ, σκυλά, θέλεις κράτ, κράτ, ακολουθήσουμε τα σκυλάκια. Get out! Let's go. Oh, κι άλλος. Hey, σκυλάκι, πάρε. Hey, σκυλάκι, πάρε. Σκυλάκι, πάρε. Πάλεσα όλα τα κρέατα. Σκυλάκια, ακολουθήσε μας. Σκυλάκι, έλα. No. Λοιπόν, δεν λέει να έρθει κάποιο σκυλάκι. Γι' αυτό θα χτυπήσω αυτήν την αγέλη. Να τρέξω προς τα δικά μου. Oh my god. Lol. Running away from the dog. Goodbye, little doggies. Oh my god. Back yourself. Boom. Oh. No. Help me. Πώς ξέφυγα? Yes! Πώς ξέφυγα? Όχι. Μακριά! Ο πρίφης! Με σκότωσε. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα βίντεο Minecraft. Άμα θέλετε κάντε like, subscribe. Και εγώ θα είμαι πολύ ευχαριστημένος με την άποψή σας. Αντίο. Και να θυμόσαστε, άμα θέλετε, όχι αναγκαστικά, και αντίο.